για να πάμε στον κύριο Δημήτρη Χαριλάου, μία ακόμα υπόθεση της βρωμερής διακυβέρνησης που περνάμε. Ο κ. Χαριλάου είναι 32 μήνες και απλήρωτος. Όχι μόνο εγώ. Μαζί με τους συναδέλφους του. Κύριε Χαριλάου, αν έχετε την καλοσύνη, μέσα σε 2 λεπτά για να κλείσουμε. Αρχικώς θέλω να ευχαριστήσω εσάς και προσωπικά και το κανάλι για το βήμα που μας δίνετε. Είστε οι μόνοι που το κάνατε. 2 λέξεις έχω να πω μόνο. Ντροπή και έσχος. Ντροπή για την αναλγησία που χαρακτηρίζει αυτή την εποχή το Υπουργείο και τους ηθήνοντες απάνω στην Λεωφόρο Κηφισίας, για τον τρόπο με τον οποίο μας αντιμετωπίζουν. Έσχος, διότι όσο και αν ακούγεται αιχμηρή η λέξη, δεν αντικατατροπίζει επουδενή την αγωνία που έχουν προκαλέσει στους 10.000 συναδέλφους. Είμαστε 32 μήνες απλήρωτοι, δεν έχουμε καμία επίσημη απάντηση για το πότε και αν θα πληρωθούμε, κανείς δεν μας δέχεται στο Υπουργείο, όταν δεν μάλιστα η Υπουργός, χωρίς να έχουμε προσωπικά μαζί της, αλλά αυτή είναι αυτή τη στιγμή απάνω και διευθύνει το συγκρότημα, το Υπουργείο μάλλον, έτσι, το φθινόπωρο του 10 δεσμεύτηκε ότι τον Οκτώβριο οι αδικημένοι, όπως είπε, εκπαιδευτές των ΙΕΚ θα εξοφληθούν. Δεν μας διευκρίνησε όμως για ποιον Οκτώβριο μιλούσε. Τον Οκτώβριο του 2015 προφανώς. Έτσι. Κύριε Χαριλάου. Επίσης ναι. Για να ολοκληρώσουμε. Το ίδιο και η κυρία Γεννηματά, η οποία είναι η αρμόδια στα θέματα των ΙΕΚ, έχει επομιστεί το βάρος, κατά τα άλλα συμπαθής, πλην όμως μόνο υποσχέσεις. Μάλιστα. Θα πληρωθείτε, γίνονται προσπάθειες. Προσπάθειες, ναι, σαφώς. Γινόντουσαν και θα γίνονται. Έτσι αόριστα όμως. Μάλιστα. Κύριε Χαριλάου, ευχαριστούμε θερμός για την παρουσία σας. Θα το παρακολουθήσουμε το θέμα, θα έχει συνέχεια. Κύριε Χίο, θέλουμε και ζητάμε, το ξέρω ότι θα έχει συνέχεια. Θέλω όμως να βγουν επίσημα να πούνε στον κόσμο, είναι 10.000 κόσμος αυτός. Τι να βγουν να πούνε. Έτσι, να μας πούνε δεν θα πληρωθείτε ποτέ ή θα πληρωθείτε τότε. Ο κόσμος ζει με δανεικά, είναι σε απόγνωση. Μάλιστα. Οι εκπαιδευτές. Μάλιστα. Και κύριοι, σας ευχαριστούμε θερμός για την παρουσία σας και τη συμμετοχή σας. Ευχαριστώ θερμός τον Βασίλη Χίτο, τον Φώτη Ιγνατίου, τον Γιάννη Δαραβίγκα, τον Χρήστο Κυρόπουλο και βεβαίως τον έναν από τους καταγγέλλοντες της εκπομπής μας, τον αγαπητό Δημήτρη Χαριλάου.